Μέχρι τώρα έχουμε δει πώς να χρησιμοποιούμε το AI, έχουμε δει τα όρια του, αλλά και τις παγίδες που μπορεί να κρύβει. Αλλά υπάρχει μια πολύ σημαντική αρχή που πρέπει να καταλάβεις. Επειδή το AI είναι μεν ισχυρό, αλλά δεν είναι τέλειο, γι' αυτό ο άνθρωπος πρέπει να παραμένει στο επίκεντρο. Σε αυτό το μάθημα θα μάθουμε πώς να συνδυάσουμε το AI με την ανθρώπινη νοημοσύνη για κορυφαία αποτελέσματα. Ο σκοπός του μαθήματος αναλυτικότερα είναι να καταλάβεις γιατί το AI δεν αντικαταστά τους ανθρώπους, αλλά τους ενισχύει. Να μάθεις γιατί η ανθρώπινη κρίση είναι απαραίτητη ακόμα και όταν το AI δίνει εξαιρετικές απαντήσεις. Και να δεις πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις το AI ως εργαλείο, όχι ως απόλυτη αλήθεια. Ας ξεκινήσουμε. Το AI και ο άνθρωπος είναι η ιδανική ισορροπία. Αν πιστεύεις ότι το AI θα αντικαταστήσει τους ανθρώπους, θα σου πρότεινα να το σκεφτείς ξανά. Το AI δεν είναι αντικαταστάτης της ανθρώπινης κρίσης, αλλά είναι ένας ισχυρός συνεργάτης. Ο καλύτερος τρόπος χρήσης του AI είναι όταν ο άνθρωπος παραμένει σε πρωταγωνιστικό ρόλο και χρησιμοποιεί το AI ως εργαλείο. Για παράδειγμα, το AI δημιουργεί, αλλά ο άνθρωπος εγκρίνει. Το AI προτείνει, αλλά ο άνθρωπος ελέγχει. Το AI επιταχύνει, αλλά ο άνθρωπος αποφασίζει. Σκέψου το AI ότι είναι όπως ένας άριστος βοηθός που έχεις ή ένας πολύ καλός συνεργάτης που έχεις στη δουλειά σου. Μπορεί να σου κάνει πολλές και άριστες προτάσεις. Μπορεί να σου γλιτώνει χρόνο. Πάντα όμως πρέπει να ελέγξεις και να εγκρίνεις το τελικό αποτέλεσμα. Πάμε να δούμε πώς να χρησιμοποιείς το AI με το σωστό τρόπο. Υπάρχει μια δοκιμασμένη μέθοδο 3 βημάτων για βέλτιστα αποτελέσματα. Το πρώτο βήμα είναι ότι το AI δημιουργεί και συγκεκριμένα δημιουργεί την πρώτη εκδοχή. Ας πούμε, ζητάς από το ChatGPT να γράψει ένα email, ένα κείμενο, μία αναφορά ή να σου κάνει μία πρόταση. Για παράδειγμα, μπορείς να πεις στο ChatGPT, ας το δούμε, γράψε ένα επαγγελματικό email για ένα πελάτη που θέλουμε να κλείσουμε ραντεβού. Το ChatGPT θα ξεκινήσει να γράφει το επαγγελματικό email, το οποίο διαβάζοντάς το θα δούμε ότι είναι αυτό που ζητάμε. Πάμε στο δεύτερο βήμα. Το δεύτερο βήμα είναι ότι ο άνθρωπος ελέγχει και προσαρμόζει. Δηλαδή, δες το αποτέλεσμα που σου έγραψε και σου έφερε, αν είναι ακριβές και αν είναι σχετικό. Πρόσθεσε τη δική σου πινελιά και προσάρμοσε την απάντηση στο ύφος σου. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, θα μπορούσαμε να έχουμε σαν δεύτερο prompt, ότι κάνε το λίγο πιο φιλικό και πρόσθεσε μία πρόταση που να δείχνει ότι εκτιμάμε το χρόνο του πελάτη. Το ChatGPT αμέσως ξεκινάει την προσαρμογή σύμφωνα με την οδηγία που του δώσαμε εμείς. Και η οδηγία που του δώσαμε εμείς είναι ότι διαβάζοντας την πρώτη απάντηση ήθελε μία μικρή προσαρμογή, μία μικρή πινελιά. Το τρίτο βήμα και το τελευταίο βήμα είναι ότι ο άνθρωπος παίρνει την τελική απόφαση. Συμβουλή πολλών ειδικών, συμβουλή δική μου. Μην στέλνεις email ή παρουσιάσεις χωρίς να τα δεις. Μην κάνεις copy από το ChatGPT, paste εκεί που θες και να το στέλνεις. Θέλω να χρησιμοποιείς το AI ως εργαλείο, όχι ως απόλυτη αλήθεια. Με αυτή τη μέθοδο των 3 βημάτων αξιοποιείς το AI στο μέγιστο χωρίς να χάνεις την ανθρώπινη κρίση. Να δούμε 3 πρακτικά παραδείγματα που συνδυάζουμε ανθρώπινη κρίση και AI. Αυτή η συνεργασία ανθρώπου και AI είναι αυτό που διεθνώς αποκαλείται Human in the Loop. Πρώτο παράδειγμα. Έχουμε για ένα τμήμα marketing δημιουργία περιεχομένου. Το prompt λοιπόν θα μπορούσε να είναι, ας ξεκινήσω νέα συνομιλία, το prompt θα μπορούσε να είναι δώσε μου 3 ιδέες για διαφημιστικά post στο LinkedIn για μια startup τεχνολογίας. Το AI, όπως βλέπουμε, ξεκίνησε με τη δομή που πρέπει για το LinkedIn να μου δίνει τις 3 ιδέες.
και αφορούν startup τεχνολογίας, έτσι όπως του είπαμε και στο prompt. Εδώ τώρα μπαίνεις εσύ. Πρέπει να επιλέξεις τις καλύτερες και να τις προσαρμόσεις στο κοινό που απευθύνεσαι. Πάμε να δούμε ένα δεύτερο παράδειγμα που αφορά πωλήσεις και negotiations και γενικότερα χειρισμό πελατών. Το prompt είναι το εξής. Πώς να απαντήσω σε έναν πελάτη που λέει ότι το προϊόν μου είναι ακριβό. Το AI αρχίζει και γράφει την απάντηση. Μου έχει επιχειρήματα τα οποία αφορούν το συγκεκριμένο ερώτημα που του έκανα. Όμως, εδώ μπαίνει πάλι ο ρόλος ο δικός σου. Θα πρέπει να προσαρμόσεις τα επιχειρήματα στο χαρακτήρα του πελάτη σου. Τρίτο παράδειγμα που αφορά τμήμα ανθρώπινου δυναμικού ή τμήμα προσλήψεων και έχει να κάνει με ανάλυση βιογραφικών. Εδώ το prompt είναι το εξής. Δώσε μου τα κύρια skills που πρέπει να έχει ένας digital marketer. Βλέπουμε ότι αμέσως ξεκίνησε το ChatGPT να δημιουργεί μία λίστα όπου το κάθε skill ανήκει σε μια κατηγορία, από κάτω υπάρχει μια περαιτέρω ανάλυση. Το πιθανότερο είναι ότι αυτή η λίστα είναι σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό αυτό που χρειαζόμαστε, αλλά εσύ πρέπει να αξιολογήσεις αν αυτά ταιριάζουν στη θέση εργασίας που προσφέρεις, γιατί έχει να κάνει με την εταιρεία σου. Τα συμπεράσματά μας από αυτό το μάθημα είναι ότι το AI δεν αντικαταστά τον άνθρωπο αλλά τον ενισχύει. Το δεύτερο συμπέρασμα, η σωστή μέθοδος είναι το AI δημιουργεί, ο άνθρωπος ελέγχει και εγκρίνει. Στο επόμενο και τελευταίο μάθημα για αυτό το κεφάλαιο θα δούμε πώς αλλάζει ο κόσμος χάρη στο AI μέσα από σημαντικά στατιστικά και δηλώσεις κορυφαίων και διάσημων ειδικών που αξίζει να γνωρίσεις. Γιατί θα σε εμπνεύσουν και θα σου επιβεβαιώσουν ότι είσαι στο σωστό δρόμο.